Α, τι? 40. 41. 42. 43. Ναι! Τι ναι μωρέ, τι είναι αυτό? Η ηλικία σου, αγάπη μου, σε λίγες μέρες έχεις γενέθλια. Έλα, πες, τι θες να κάνουμε στα γενέθλιά σου? Τις πάπιες. Έλα μωρέ Κωστάκο μου, τα γενέθλιά σου είναι. Να έρθουν δύο φίλοι να φάμε ένα φαΐ, να πιούμε ένα κρασάκι. Δεν θέλω να δω κανέναν τους. Θα περάσουμε εδώ πέρα οικογενειακά. Καλά, θα δω τι θα κάνω. Α, και μην το ξεχάσω, κάποια στιγμή πρέπει να κανονίσουμε αυτό το ραντεβού, Ποιο ραντεβού? Για την εξέταση. Έχεις πλάκα. Κόφτω, δεν την κάνω την εξέταση. Έλα εδώ Κώστα, σε παρακαλώ πολύ, κάποια στιγμή πρέπει να την κάνεις. Περάσαν αγάπη μου τα χρόνια. Τι λέμε, 43 γίνεσαι. Τι πάει να πει μωρέ, εγώ νιώθω σαν 13, ορίστε, μια χαρά είναι. Ειλικρινά δεν την καταλαβαίνω αυτή την εμπλοκή σου. Τόσα χρόνια πάμε σε αυτό το γιατρό, σιγά. Ένα τεστ κοπόσεως είναι. Μια χαρά είναι. Να κάτσε από εδώ. Πω, τι μου θύμισες τώρα. Αυτό το θυμάσαι? Ξεχνιέται, μια εβδομάδα πονάγαν τα πλευρά μου. Κι εγώ κανένα μήνα έκανα να κάτσω. Είμαι κι εγώ εδώ, έτσι. Με είδατε που μπήκα. Παιδί μου, για κάτι διακοπές λέμε. Είχε βρει ο μπαμπάς ένα τρομερό μέρος. Αλλά για να πας έπρεπε να περάσεις από έναν απίστευτο χωματόδρομο. 5 χιλιόμετρα ειδική. Κάναμε τη μηχανή κομπρεσέρ. Ποια μηχανή? Είχες εσύ μηχανή? Όχι εγώ, βρε ο μπαμπάς. Δεν είναι αυτός ο μπαμπάς μου. Χάρη, υπάρχουν πράγματα που δεν τα ξέρεις για μένα. Δες εδώ. Πού είναι? Στο ποτάμι, στην Κάριστο. Στην Εύβοια. Όχι, δεν με κατάλαβες. Η μηχανή που είναι? Τη μηχανή την πουλήσαμε εδώ και 15 χρόνια. Με το που γεννήθηκε ο Λουκάς έφυγε η μηχανή. Αυτό το παιδί είναι ηλίθιο. Τώρα τι φταίει ο αδερφός σου? Φταίει που πήγε και γεννήθηκε. Έτσι είναι, Χάρη. Όταν κάνεις παιδί πρέπει να αφήνεις τις μηχανές. Για σκέψου, χτύπα ξύλο. Να είχαμε κανένα ατύχημα εγώ και η μαμά, τι θα κάνατε εσείς? Θα πηγαίναμε καμιά βόλτα με τη μηχανή να ξεχαστούμε. Τι άλλα? Νικολά, το ξέρεις ότι ο μπαμπάς είχε μηχανή κάποτε? Μηχανή? Αλήθεια, μπαμπά? Βέβαια, και μάλιστα χιλιάρα. Πότε, όταν ήσουν νέος? Ναι, την εποχή των βαγετώνων. Κόφτω, Χάρη, κάνε μου τη χάρη. Ακόμα νέος είμαι. Το πιστεύεις αυτό? Και βέβαια το πιστεύω, βρε. Ο άνθρωπος στα 40 του είναι ακόμα νέος. Σε σχέση με τι? Με το pick-up. Τι σκάτα, τι λέει εδώ με την τύχη μας. Τι κάνεις ρε μωρό μου, βασανίζεις την καφετιέρα για πληροφορίες? Προσπαθώ να τη μοντάρω για να φτιάξω καφέ. Πρέπει να ξέρεις κβαντική μηχανική για να τη μοντάρεις. Όχι, απλώς πρέπει να βλέπεις. Πού είναι τα γυαλάκια σου? Μια χαρά βλέπω. Άμα βλέπεις μια χαρά, γιατί τα αγοράσαμε τα γυαλάκια? Για αισθητικούς λόγους. Επειδή μικροδείχνω να φαίνομαι μεγάλος, να με σέβονται στη δουλειά. Δηλαδή, συγγνώμη, εσύ με θεωρείς μεγάλο? Όχι βρε, τι μεγάλο, μια χαρά είσαι. Για την ηλικία σου δηλαδή τέλειος. Τι εννοείς? Τι είναι εννοώ ρε Κώστα, 43 γίνεσαι. Δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Σημασία έχει πώς νιώθεις μέσα σου. Και εγώ νιώθω νέος και κοτσονάτος. Μπράβο το αγόρι μου. Εσύ δηλαδή δεν με θεωρείς νέο και κοτσονάτο? Σημασία έχει τι σε θεωρώ εγώ, τώρα δεν είπες ότι σημασία έχει πώς νιώθεις εσύ μέσα σου? Θέλω να τα ακούσω από το στόμα σου, πες το μου. Αχ Παναγία μου, σε θεωρώ νέο και κοτσονάτο, καταπληκτικό σε θεωρώ. Άντε μπράβο και δεν θέλω να συγχύζεσαι, ταράζεσαι στην ηλικία σου, δεν κάνει. Πλάκα κάνω, έλα. Δηλαδή, συγγνώμη. Τι? Εγώ τώρα δεν θα μπορούσα όπως παλιά να έχω τη μηχανή και να κάνω σούζες. Να την έχεις τη μηχανή βεβαίως θα μπορούσες. Τώρα για σούζες δεν σε πολύ βλέπω. Έλα βρε αγάπη μου, μια μηχανή του καφέ και δυσκολεύεσαι να την οδηγήσεις. Έλα ρε μωρό μου, τώρα θύμωσες, Κωστάκι! Έλα μωρέ Κωστάκι μου, σε πήρα από κάτω. Γέρασα, Ρενιά. Άντε βρε
που γέρασες. Στη μέση της ζωής μας είμαστε ακόμα. Εσύ που είσαι γυναίκα, οι γυναίκες ζουν περισσότερο από τους άντρες. Εντάξει, αυτό είναι αλήθεια. Είμαστε λίγο πιο γερά σκαριά. Δεν είναι αυτό, κρατάει καθυστερήσεις. Ποιος, αγάπη μου? Ο Θεός. Τι καθυστερήσει? Μαζεύει το χρόνο που τρώτε στο μακιγιάζ, στα κομμωτήρια, στο παρκάρισμα και σας το δίνει στο τέλος σε χρόνια. Να σου πω κάτι, τώρα που γέρασες έχεις γίνει εμπαθής, το ξέρεις? Να το κοιτάξεις αυτό. Βάλε σαλαμάκι, τυράκι, άντε. Μπαμπά, να σε ρωτήσω κάτι. Ρώτα με, αγόρι μου. Τι είναι κρίση μέσης ηλικίας? Πού τα άκουσες αυτό εσύ? Η μαμά το είπε στο τηλέφωνο. Την ευχαριστώ πολύ, πες της. Της είμαι υπόχρεος. Άντε, θα μου πεις τώρα τι σημαίνει. Τι να σου πω, βρε Νικόλα, θα καταλάβεις σε καμιά 40 χρόνια. Θα σου πω εγώ, Νικόλα, την κρίση μέσης ηλικίας. Είναι όταν όλη η ηλικία σου μαζεύεται γύρω από τη μέση σου και τότε σε πιάνει η κρίση. Κωστάκι. Με ποιον μιλάς? Με τη Χρυσούλα. Της λες ότι περνάω κρίση μέσης ηλικίας? Άντε καλέ, πώς σου ήρθε τώρα αυτό? Για κάτι λοστρίνια λέγαμε. Ο Νικόλας μου το είπε. Το σκασμένο, δεν κρατάει το στόμα του κι αυτό. Δεν λέγαμε για σένα, Κωστάκι μου, όχι βρε. Για ένα φίλο της Χρυσούλας λέγαμε που πάτησε τα 45 και έπαθε μελαγχολία. Τι κουτό παιδί, Πέσταντε! Μα είναι δυνατόν να σε πιάνουν τα υπαρξιακά σου τα 40, στην καλύτερη ηλικία? Γιατί είναι η καλύτερη ηλικία? Τι γιατί, βρε Κωστάκι μου, γιατί έχεις τα καλά από όλες τις φάσεις της ζωής. Και το σώμα αντέχει ακόμα, αλλά και το μυαλό έχει οριμάσει, κατάλαβες. Άσε που έχεις τα λεφτά να κάνεις τα πράγματα που δεν μπορούσες μικρός. Σε αυτό έχεις δίκιο. Όταν είσαι 20 χρονών θες να κάνεις τόσα πράγματα, αλλά δεν έχεις μία. Ενώ όταν είσαι 80, έχεις τα λεφτά, αλλά δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Ακριβώς, ενώ στα 40 και το σώμα αντέχει ακόμα και το μυαλό και η τσέπη. Δηλαδή, αν το καλοσκεφτείς, σήμερα είσαι αυτό που ονειρευόσουν στα 20. Ωραία. Εγώ θέλω να γίνω αυτό που ήμουν όταν ονειρευόμουν τι ήθελα να γίνω. Δεν παλεύεσαι, Κωστάκι, δεν παλεύεσαι. Μπαμπά, Τι είναι, ρε? τι σημαίνει Μαθουσάλας? Άντε παράτα μας, μωρέ. Άντε παράτα μας. Είχες δίκιο, ταράχτηκε. Yeah. Φύγετε από εδώ, βρε. Κωστάκι μου, να σου πω κάτι. Εγώ πιστεύω ότι το ρούχο φταίει. Τι εννοείς? Ρε παιδί μου, όλη μέρα με μια πιτζάμα και μια φόρμα. Δεν φοράς ένα ρούχο της προκοπής, κατάλαβες. Δεν φροντίζεις τον εαυτό σου, γι' αυτό νιώθεις έτσι πεσμένος. Τι να κάνω, ρε Ρένια, να βάλω κουστούμι για να κατέβω κάτω να δουλέψω? Όχι, ρε, για να κατέβεις κάτω, αλλά να βάλεις τα καλά σου και να βγεις έξω, να δεις πώς θα ανέβει αμέσως η ψυχολογία σου. Λες, Βέβαια, αύριο το πρωί, αγάπη μου, φόρα το αγαπημένο σου τζιν, ένα ωραίο πουκαμισάκι και βγες έξω να δεις τι έχει να γίνει. Κορμιά θα πέσουνε. Πού να πάω? Δεν ξέρω, ρε Σικώστα, κάπου που να έχει κόσμο. Α! Κωστάκι, δεν πας στην εφορία να πληρώσουμε την ευκαιρία και τη δόση μας? Εγώ για σένα το λέω, ρε αγάπη μου. Θα αισθανθείς πολύ καλύτερα, άκουσέ με, όμορφος και δραστήριος όπως κάθε νέος. Βέβαια. Η εφορία είναι κλασικό στέκι των νέων. Σιγά βρε αγάπη μου, άρωμα είναι, δεν είναι μαρινάδα. Μη! Αρχίσαμε τις ζήλιες, μικρούλα. Είναι να μην αποφασίσω να φτιαχτώ. Ναι, παιδί μου, σου λέω, με το που έβαλε τα ρούχα του άλλος άνθρωπος. Ευτυχώς δηλαδή, γιατί δεν αντεχόταν αυτό το πράγμα. Για περίμενε λίγο, Χρυσούλα μου, γιατί ήρθε ο πιο όμορφος άντρας του πλανήτη. Τι έγινε, μωρό μου, νωρίς γύρισες? Ναι. Δεν είσαι καλά? Όχι, βέβαια. Μη μου πεις κι άλλος φόρος. Μακάρι να ήταν κι άλλος φόρος. Αμάρε Κώστα, με τρομάζεις? Στην εφορία, στην ουρά που περίμενα. Να, μια κοπέλα μου έδωσε τη θέση της. Ωραία, ευγενέστατο το κοριτσάκι. Το κοριτσάκι, μωρέ, 30 χρονών ήταν. Δεν καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Ότι κάντε στην άκρη να περάσει ο βρωμόγερος. Με είδε σαν γέρο, κατάλαβες? Άκυρο, Χρυσούλα μου, τα χάλια το έχει πάλι. Τύχη. Πάλι τη βούλωσες. Άσε μας, μωρέ, βαλτός είσαι. Τι έπαθες? Τι να πάθω? Χάνω τρίχες. Καλά, μη φοβάσαι. Θα βγάλεις καινούργιες. Αλήθεια? Πού? Στα αυτιά. Αν πετύχει αυτός ο μηχανισμός, θα μπορούμε για Τι παρακολουθείς? Ένα τρομερό ντοκιμαντέρ.
Ήξερες εσύ ότι τα αυτιά και η μύτη του ανθρώπου μεγαλώνουν όσο ζει? Κωστάκι μου, φάε μια μπουκιά. Αλλιώς δεν έχει κοφρέτα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι φταίει. Πάντα έτρωγα σωστά εγώ. Έτρωγα τη σαλάτα μου με το φαγητό. Μετά το φαγητό έτρωγα το φρούτο μου. Γι' αυτό είσαι μια χαρά. Χαρά αγνοείται είμαι. Πονάω ολόκληρος. Κοντά δεν βλέπω ούτε τη μύτη μου. Καλά, δεν είναι και κοντά η μύτη σου. Άσε που χάνω τα μαλλιά μου. Μου πέφτουν τα μαλλιά και βγαίνουν σε άσχετα σημεία. Τώρα τι είναι αυτά που λες, αγάπη μου? Εσύ έχεις πιο πολλά μαλλιά και από μένα. Στα αυτιά. Δεν είναι κακό αυτό. Μπορείς να τα χτενίζεις προς τα πάνω και να φαίνονται σαν κανονικά μαλλιά. Το λεγόμενο πλαγιοδάνιο. Φάτε τώρα, φάτε! Τι είναι, Κωστάκι μου, αυτό? Τι να είναι, περασμένα μεγαλεία και διηγώντας τα να κλαις ρενιά. Ναι, ξαναρωτάω, τι είναι, Κωστάκι μου, αυτό? Σκάλιζα τα σιρτάρια και βρήκα αυτή την κορνίζα. Δεν είμαι κούκλος. Εσύ, μια χαρά είσαι. Αυτός ποιος είναι? Εγώ είμαι. Τι λες, ρε Κώστα? Τι γελάς βρε, και βέβαια είμαι εγώ. Δεν με βλέπεις. Ναι, σε βλέπω. Καταπληκτική ομοιότης, Είστε και δύο άντρες. Ξεχνάς νομίζω τι κομμάτι παντρεύτηκες. Περπατούσα και έσπαζα να φιένες. Ναι, μωρέ, το θυμάμαι αυτό, αλλά... Ο χρόνος όμως, αυτό το θαύμα που βλέπεις το αλλίωσε. Σε τέτοιο σημείο που η ίδια μου η γυναίκα δεν με αναγνωρίζει. Όχι, καρδιά μου, σε αναγνωρίζω. Απλώς με αλλίωσε και εμένα ο χρόνος και δεν βλέπω καλά. Και δεν μου λες, πού είσαι εδώ? Στην Κρήτη το 90 είχα πάει να δω τα ξαδέρφια μου. Α, και κυκλοφορούσες με ψευδόνυμο στην Κρήτη το 90. Κώστα με είχαν βγάλει, αφού πήγαινα στην παραλία και θέριζα κορμιά. Ναι. Πάντως εδώ λέει Τεό Ντόνσον, Μαϊάμι, 1995. Πού το λέει, μωρέ, πού το δες? Εδώ, παιδί μου, τα δικαιώματα της φωτογραφίας λέει. Η οποία φωτογραφία είναι το δείγμα που δίνουν μαζί με την κορνίζα, Μας το είχαν φέρει δώρο στο γάμο μας. Τι δηλαδή, αυτός είναι μοντέλο? Τι είναι, μοντέλο? Αποκλείεται, η ομοιότηση είναι... Κοίτα ρε, οι ίδιοι είμαστε. Τα τσιγωματικά εδώ. Θα είναι ο δίδυμος αδερφός μου, έχω σώσει στο Μαϊάμι. Πρώτα βρέχουμε το πρόσωπο. Έτσι, μπράβο. Μετά παίρνουμε τον αφρό ξυρίσματος και βάζουμε με κυκλικές κινήσεις. Κατάλαβες, να πάει παντού και από κάτω, έτσι και εδώ και στο μουστάκι. Κάνε έτσι, έτσι, εκεί, έτσι. Περίμενε. Ω, παλάκια του. Εκεί. Εντάξει ρε μπαμπά, το ξέρω, τόσο καιρό ξυρίζομαι μόνος μου. Και δεν φώναξες τον πατέρα σου να σου δείξει, ρε? Εντάξει, δεν είναι καμιά επιστήμη, ξύρισμα είναι. Δεν είναι απλό. Εγώ την πρώτη φορά που ξυρίστηκα είχα γίνει κομμάτια, σαν να ξυρίστηκα με καρχαρία. Τα δικά σας ξηραφάκια δεν ήταν τόσο καλά. Έχει βρε. Είχα τράκ, είχα αγωνία. Μετά να δεις καμάρι που είχα στη βόλτα. Περάσαν τα χρόνια, τώρα σκυλομετάνιωσα. Προτιμώ να αφήσω μουσι να σου πω. Όχι, να μην αφήσεις μουσι, θα φαίνεσαι γερασμένος. Τι είπες? Είπα ναι, να αφήσεις μουσι, θα σου πάει το μουσι. Είπες γερασμένος, δεν είπες? Όχι, είπα ότι αν νομίσεις ότι δεν θα σου πάει το μουσι, είσαι γελασμένος, αυτό είπα. Είναι που δεν ακούς καλά. Αυτό που περνάει ο μπαμπάς είναι πολύ δύσκολο και ψυχοφθόρο. Δεν είναι ώρα για πλάκες, θέλει συμπαράσταση. Τι να κάνουμε, ρε μαμά? Να του πείτε ότι είναι νέος και όλα είναι μια χαρά. Μα ζητάς να του πούμε ψέματα? Όχι. Πώς όχι? Αφού η αλήθεια είναι ότι έχει γεράσει λίγο. Βγάζεις πραμαλιά. Δεν θυμάται που άφηνε τα κλειδιά του. Τα γυαλιά του. Το μόνο που δεν ξεχνάει είναι πόσα λεφτά μας έχει δώσει. Απίστευτο. Ο πατέρας σας είναι νέος άνθρωπος. Τελείωσε. Σηκωθείτε και ανεβείτε πάνω και βοηθήστε την κατάσταση, γιατί θα αρχίσω κι εγώ να ξεχνάω και τις γιορτές και τα γενέθλιά σας και δεν θα δείτε δώρο για τα επόμενα 10 χρόνια. Συνεννοηθήκαμε? Αυτό που έκανες τώρα λέγεται εκβιασμός. Ναι, ναι. Έτσι λέγεται. Κωστάκι μου, δεν δουλεύεις? Πώς να δουλέψω, μωρέ, έχω χάσει τα γυαλιά μου. Αφού είναι στο... Τι θες τώρα, ρε παιδί μου, να νιώσει πάλι άχρηστος? Τα χάσες, αγαπούλα μου, Όταν λέω ότι έχω φυράνει. Άντε βρε από εκεί που έχεις φυράνει. Σιγά, εγώ θα τα μάζεψα κατά λάθος, θα τα ψάξω να στα βρω. Ψάξτε κι εσείς, ρε παιδιά, τώρα. Πλάκα μας κάνεις. Άντε βρε, βοηθήστε, άντε, τι κάθεσαι, πήγαινε. Ψάξε. Πού να ψάξουμε τώρα, ρε μπαμπά? Για κοίτα καλύτερα, κάπου πάνω σου θα είναι. Μυαλό μου, που τα βάλα. Κωστάκι μου, σκύψε λίγο κάτω τον καναπέ να δεις αν είναι. Ρε Λουκά, κοίτα εσύ ρε, δεν μπορώ να σκύβω εγώ. Μα εσύ πρέπει να σκύψεις. Έλα ρε μπαμπά, δεν βαριόμαστε, με κέφι, με κέφι. Τι ρε μάλια είστε ρε. Α,
Τι ήταν αυτό, γιατί μου τράβατε τα μαλλιά? Τίποτα, παιδί μου, είχες ένα σκουπιδάκι εδώ, αγάπη μου, και σου καθάρισα τα μαλάκια. Όχι, Θεέ μου. Είχα τα γυαλιά στο κεφάλι μου τόση ώρα και το είχα ξεχάσει, δεν μου πάτε τίποτα, ρε. Άντε καλή πατέρα, παιδιά είμαστε. Ορίστε. Μέχρι και τα παιδιά το έχουν πάρει χαμπάρι ότι φθήνω. Τώρα λες ανοησίες, Μπαρμπακώστα! Το πρωί σου δώσα. Έλα ρε μπαμπά, πώς κάνεις έτσι σαν μικρό παιδί? Εντάξει, γερνάς, δεν έγινε και τίποτα. Η κάθε ηλικία έχει τη χάρη της. Άσε ρε Λουκά, τι χάρη έχουν τα γυρατιά. Καταρχήν πρέπει να σηκώνετε όλοι για να καθίσεις. Επίσης, αν σε πιάσουν τρομοκράτες, σε αφήνουν πρώτο. Μαζί με τα γυναικόπαιδα. Άσε που καταλαβαίνεις τι καιρό θα κάνει αύριο από τις αρθρώσεις σου. Και όταν κάνουν πάρτι διπλανή, τότε δεν σε ενοχλούν. Γιατί δεν ακούς. Άσε που όταν κάνεις εσύ πάρτι, δεν ενοχλείς διπλανούς. Γιατί παίζεις μπυρίμπα και η μπυρίμπα δεν κάνει θόρυβο. Ναι. Επίσης, ό,τι μυστικό έχεις πει στους φίλους σου, πεθαίνει μαζί τους. Τι να πω, ρε. Κάνε παιδιά να δεις καλό. Να σε βοηθήσουμε, προσπαθούμε. Ευχαριστώ, δεν βοηθήσατε και πολύ. Τι να κάνουμε, ρε μπαμπά. Εμείς φταίμε που γερνάς. Εν μέρη, ειδικά εσύ. Έλα ρε μπαμπά, μη συγχύζεσαι. Σκέψου ότι είναι πολύ καλύτερο το να γερνάς από την άλλη εναλλακτική. Ποια? Του να πεθάνεις νέος. Τι κάντε μόσκυλο είσαι, ρε. Πω. Να βγάλουμε ψεύτη το χρόνο τον κλέφτη να Τι μην... έπαθες, παιδί μου? Πήρα αποφάσεις, τα παιδιά με ταρακούνησαν. Δεν είναι δυνατόν, δηλαδή, τι παράδειγμα τους δίνω? Ότι η ζωή τελειώνει στα 40? Άντε, μπράβο, βρε Κώστα μου, τώρα μιλάς σωστά. Έτσι, θα αντισταθώ, Ρένια, θα νικήσω το χρόνο. Εσύ κι είσαι στο μπουτζάκι. Και καλύτερα, πρόσεξέ με, μια χαρά είμαι. Λίγο δουλειά θέλω και θα γίνω όπως παλιά. Πας να σκηθείς δηλαδή εσύ τώρα. Κάθε βήμα μου, κάθε δρασκελισμός θα είναι ένα γύρισμα του ρολογιού προς τα πίσω. Τρέχα, παλικάρι μου! Τρέχα! Τα κορδόνια σου μην ξεχάσεις να δέσεις, Κώστα! Πόσες φορές θα σας το πω. Δεν τρέχουμε στη σάλα. Let's get excited. We just can't hide it. No. I'm about to lose control and I think I like it. I'm so excited. And I just can't hide it. I know I want to. I'm so excited. And I just can't hide it. I'm about to lose control and I think I like it. Oh yeah. Μας έχει πεθάνει ο μπαμπάς με αυτή την κρίση μέσης βλακείας. Σκέψου ότι και εμείς το ίδιο θα πάθουμε όταν μεγαλώσουμε. Δηλαδή θα βγάλουμε άσπρα μαλλιά και θα μας πέφτουν τα δόντια. Εγώ δεν παίζει να πάθω τέτοια νύλα. Θα μείνω έτσι όπως είμαι τώρα. Κοντός και βλακάς. Μαμά! Ρε τον Κωστάκι μας τι έπαθε. Σου λέω δεν μιλιέται ο κακομοίρης. Εντάξει, εδώ που τα λέμε τον καταλαβαίνω. Και εγώ τα ίδια έπαθα όταν έγινα 40. Άστα. Πώς το ξεπέρασες όμως? Άρχισα ισπανικά. Εγώ άμπλα εσπανιόλ. Muy bien. Έλα ρε εσύ, βοηθάνε ξένες γλώσσες. Όχι. Βοηθάνε οι ξένες δασκάλες. Πέτυχα μια βέρα Ισπανίδα την Ιζαμπέλα. Πω, κόλαση μου δώσε άλλη πνοή. Ναι, τι ωραία. Αυτή την πνοή δεν τη βγάζουν σε άλλη μορφή. Κανένα εισπνεόμενο, κανένα χαπάκι, την καταθλιπτικότητα. Έλα ρε Ρένια, δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να σε απαντήσει ο Κώστας. Ούτε σε 1000 χρόνια, στον εγγυώμαι, ρε. Το καλό που σου θέλω, Τόνι. Γιατί αλλιώς εσύ και η Ιζαμπέλα θα τον γυροκομίζετε. Λοιπόν, πρόσεξε. Have no fear, Tony is here. Δώσ' το μου 2-3-4 ώρες και θα σου φέρω καινούριο. Άρε Τόνι, τι μου θύμισες ρε. Πω. Παίζεις. Θυμάσαι πόσες ώρες περνάγαμε στα μπιλιάρδα, ρε? Ατελείωτες. Πάνε αυτά τώρα. Γιατί πάνε, ρε? Τι είναι αυτά που λες? Μη σε παίρνει από κάτω, μια χαρά είσαι. Τι μια χαρά ρε. Top καπί είμαι. Τι είναι αυτά που λες, ρε Κωστή? Μια ηλικία είμαστε και εγώ αισθάνομαι τέλεια, πλάκα μου κάνεις. Αισθάνεσαι τέλεια διότι έχεις Alzheimer και δεν καταλαβαίνεις τι σου γίνεται. Νομίζεις, αγόρι μου, εγώ τα έχω 400. Και βλέπω πολύ καλά τι γίνεται γύρω μου, παραδείγματος χάρη. Τα βλέπεις εκείνα τα μικρά? Ξέρεις πόση ώρα μας κοιτάνε? Εμάς κοιτάνε. Ναι ρε, εμάς κοιτάνε. Γιατί οι γυναίκες έχουν επίγνωση, ξέρουν. Ο όριμος άντρας έχει την ουσία, ρε. Και την έγλη. Η μία έρχεται, κοίτα. Συγγνώμη να σου πω λίγο. Όχι, να μην με πεις λίγο. Αν είναι να με πεις κάτι, να με πεις τιτανο τεράστιο. Εσείς δεν είστε ο κύριος Αντώνης? Τόνι.
Τόνι. Το φίλο του πατέρα μου, το χωριό. Άντε, Μπαρμπαντώνη, παίζεις. Πάει, πέρασαν τα χρόνια. Πάρε δώρο μια κολόνια. Πάει, γέρασες ρε Κώστα. Φάει τώρα μια κομπόστα. Καλό δεν είναι? Καλό είναι, αλλά χρειάζεται κάτι πιο γενέθλιο και περισσότερο τραγούδι. Ωραία, φέρ' το εδώ. Χρόνια πολλά στον Κώστα. Χρόνια πολλά με μια κομπόστα. Σκάσε μωρέ, οι κομπόστες σου. Ρε που φτάσαμε. Να μας τη λένε εμάς οι πιτσιρίκες. Εμάς που είχαμε άλλη κάθε βράδυ. Εσύ, εγώ είχα τη ρένια μου. Ναι, η ουσία είναι ότι στίβαμε την πέτρα, ρε Κώστα μου. Θυμάσαι κάτι ξενύχια? Το πολύ να κοιμόμασταν 2 ώρες κάθε βράδυ. Εγώ τώρα πια, φίλε, θέλω 2 ώρες για να βολευτώ στο κρεβάτι. Βγαίναμε έξω, καβαλάγαμε τις μηχανάρες και γυρνάγανε κεφάλια, ρε φίλε. Τώρα μας πλησιάζουν μόνο για να μας περάσουν απέναντι στο πεζοδρόμιο. Ξυπνάς ένα πρωινό, κοιτάς τον καθρέφτη και βλέπεις έναν άλλο Τόνι. Ή έναν άλλο Κώστα. Ακόμα χειρότερα. Μπαμπέσα ηλικία. Και αυτή η γυναίκα, μπαμπέσα, σε πετυχαίνει εκεί που δεν το περιμένεις. Και στο δίνει μαναλαμπές, καταλαβες. Πρώτα συνειδητοποιείς ότι όλοι οι ποδοσφαιριστές στους αγώνες που παρακολουθείς είναι μικρότεροι από σένα. Μη τραγουδιστές που θαυμάζεις. Μετά περνάς στη δεύτερη φάση. Που η ηλικία σου ξεπερνάει τη θερμοκρασία δωματίου. Αρχίζουν και πέφτουν τα μαλλιά, βγάζεις τρίχες στα αυτιά. Και μετά η ηλικία σου ξεπερνάει και το νούμερο παπούτσι που φοράς, φίλε. Σταμάτα, δεν θέλω να ακούω. Και ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο, ξέρεις? Πώς δεν ξέρω. Όταν η τούρτα γενεθλίων σου στοιχίζει λιγότερα από τα κεράκια που τις βάζεις. Μην τολμήσει και φάει κανείς. Αύριο θα την κόψουμε που είναι και τα γενέθλιά του. Ναι, το είπα ρε μαμά. Ή μήπως θα την εμφανίσουμε σήμερα να το κάνουμε και έκπληξη. Είσαι σίγουρη ότι στην ηλικία του αντέχει τις εκπλήξεις? Τέτοιες αηδίες του λέτε του ανθρώπου και παθαίνει κατάθλιψη. Εγώ μάλιστα το έχω γράψει και ένα τραγούδι. Λέγεται «Να ζήσεις πατέρα και χρόνια πολλά». Βαθιστόχαστο. Μια χαρά είναι, μπράβο χάρη μου, πολύ θα το χαρεί ο μπαμπάς. Είμαι σίγουρη ότι θα γίνει hit. Σε όλα τα γενέθλια από εδώ και πέρα θα ακούγεται το δικό μου τραγούδι. Ναι. Δεν μου γυρνάς τώρα πίσω τα λεφτά που σου δώσω για να του πάρεις δώρο? Θα τα κρατήσω για την προώθηση του τραγουδιού. Άντε, γεια μας, φιλαράκι. Θυμάσαι ρε εκείνο το Πάσχα στην Κέρκυρα? Που πέταξε στη στάμνα στο κεφάλι της Αγγλίδας και τρέχαμε στο κρατητήριο. Ναι. Ευτυχώς που σε γούσταρε εκείνη αστυνομική και γλιτώσαμε με τα μεγάλα τα μάτια, θυμάσαι? Έτσι είμαι εγώ, φίλε. Έτσι. Όσο μεγαλώνω, ήμουνα καλύτερος. Δεν το πιστεύω. Ρε γαϊδούρια! Συγγνώμη, κύριε, πώς μιλάτε έτσι? Ο Μένιος είμαι ρε! Ποιος Μένιος? Ο Φλάρος! Που καθόμαστε μαζί στο γυμνάσιο! Ρε πάει στο διάολο. Κοντεύει. Κοίτα να δεις όμως, δεν έχετε αλλάξει καθόλου, μπράβο. Και εσύ ρε, ίδιος είσαι. Ο παππούς σου. Τι είπες, δεν ακούω και πολύ Λέω καλά. ότι κρατήσου μια χαρά, ντούρος. Ναι, δόξα σε ο Θεός, παράπονο δεν έχω για την ηλικία μου. Κρατιέμαι. Από μια κλωστή. Δεν έρχεστε όμως συχνά εδώ εσείς. Ο μόνος που έρχεται από την τάξη μας είναι εκείνος. Πες τον μωρέ. Ο Αλτσχάιμερ. Σταμάτα και με από κολονοσκόπηση. Να κεράσουμε τίποτα ρε Φλάρο. Κομμένα αυτά, τίποτα. Ούτε ποτά, αναψυκτικά, αλάτια, ζάχαρες. Κομμένα, δεν θυμάμαι καν πώς είναι. Και τι τρως? Πακέτο τρώει. Στην ηλικία μας πρέπει να φυλακώ. Πάω να λεφτώ στο μέρος, είναι αυτός ο προστάτης, ρε παιδιά, άτιμο πράγμα. Πού το νερό. Τρεμπούσκα. Τίποτα, μη λες τίποτα. Είμαστε μια χαρά, φίλε. Πιπίνια, αγόρι μου, πιπίνια. Θα έρθει όπου να είναι έτοιμη τούρτα. Εντάξει, Αυτά τα κεριά τι είναι? περισσέψα. Πώς περισσέψα ρε παιδιά, αφού τα πήρα ακριβώς. Όλα πρέπει να του τα βάλουμε. Αν του κρύβουμε χρόνια, είναι σαν να το λέμε γέρο. Δεν χωράνε σε αυτή την τούρτα όλα. Να έπαιρνες μια μεγαλύτερη. Θα τα στριμώξω εγώ. Πάνε και αυτοί και κάνουν κάτι τούρτες τόσες. Η τούρτα σου φταίει τώρα. Συνειδητοποιείς ότι ο μπαμπάς έχει την ίδια ηλικία με την Εθνική Οδό Λαμίας Λάρισσας. Το 1967 έγινε και εκείνη. Αν έβαζε και ο μπαμπάς διόδια, θα είχαμε γίνει πλούσιοι τόσα χρόνια. Το αυτοκίνητο. Γρήγορα, ανάψτε τα κεριά. Θέλει και το χρόνο του. Λοιπόν, πάω εγώ να κλείσω τα φώτα. Έλα. Ρε Κωστά, γιατί τέτοια συσκότηση ρε? Ξέρω εγώ. Λες να μου ετοιμάζουνε καμία έκπληξη. Χρόνια Είμαι και ο πρώτος. Μαμά, έπαθε κάτι ο μπαμπάς. Μόλις πω να κάνω βόλτα. Ρε το Φλάρο, τον είδα και καράφλιασα. Καράφλιασα, πού τη θυμήθηκες αυτή την έκφραση? Ρε Ρένια, πιάσε ένα κουταλάκι να χτυπήσουμε λίγο τουρτόνι με τον Τόνι. Το τουρτόνι.
Τζάμι το τουρτώνει. Τζαμάουα. Τζαμάουα. Μαμά, τι θα πει τζαμάουα? Πώς να σου το πω τώρα, πώς λέτε εσείς τα σπάει τούρτα? Στην εποχή του παπά λέγαν τζαμάουα. Η Τζάμι Ροκουάι. Όχι στην εποχή του μπαμπά, στην εποχή μας. Στη βγήκε με κόκκινο κεραρένια. Δηλαδή μου την είπες. Ψήνεσαι για δεύτερο. Είσαι λοστρέ. Τρελός είσαι δηλαδή, είναι ποδανά. Ούτε με σφαίρες. Με την καμία. Καλά. Εγώ θα χτυπήσω δεύτερο κομματάκι και μετά την κανά. Θα φύγει θέλει να πει. Την κανάου, ακολυτέ μου. Άραξα τα κυβικά σου, ρε. Μείνε λίγο ακόμα. Μαμά, τι γίνεται? Τίποτα παιδί μου, τίποτα. Έπεσε άγρια η τίλα, το ξέρω εγώ. Με τόσα φλασμπάκ δεν θα μας έβγαινε σε καλό. Ο Τόνι, ποιος είναι? Σεμνά. Φάει. Ρένια, Κώστα. τα πράγματα έχουν αλλάξει, Ρένια. Αχ, τι λες παιδί μου, έγινε τίποτα? Είδα το φλάρο με τα μάτια μου. Τι λες ρε Κώστα, ποιο φλάρο? Το παλιό μου συμμαθητή στο γυμνάσιο, Ρένια. Ο φλάρος ο Έρμος μιλάει τώρα με τα χερουβίμ. Αχ, βρε αγάπη μου, δεν σε καταλαβαίνω. Η ηλικία, Ρένια, στον άνθρωπο είναι απλά ένα νούμερο. Ναι, και το 166 ένα νούμερο είναι. Θες να το πάρω να έρθει? Καλύτερα να πάρεις το 199. Τι είναι το 199? Η πυροσβεστική. Γιατί να την πάρω? Απόψε η νύχτα θα πάρει φωτιά, Ρένια. Ωμα. Πάρε και το 108. Τι είναι το 108, η δίωξη ναρκωτικών? Το λιμεναρχείο. Αυτό το κορμί είναι το λιμάνι σου και θα πνιγεί στα φιλιά του, Ρένια. Καλά, θα πνιγώ. Σιγά Κωστάκι. Yeah! Μπαμπά, πραγματικά, αυτά τα ρούχα σε κάνουν να φαίνεσαι μικρότερος. Εγώ είμαι! Όχι, μη μου το πεις. Ούτε που μας πέρασε από το μυαλό. Τζάμι δεν είμαι. Τούβλο είσαι. Γεια σας, μάγκες. Πείτε χρόνια πολλά στον πατέρα σας. Χρόνια πολλά, Μπαμπά. Χρόνια πολλά, αγάπη μου. Πώς σας φαίνεται η μεταμόρφωσή μου, πείτε μου. Κακό στο φλάρο. Σας έχω και μια έκπληξη. Όξινος, δεν θέλω γκρίνια. Φέρτα εδώ. Οπα. Νάτι. Τι λες ρε φίλε, δεν υπάρχει μηχανή. Τα σπάει μιλάμε. Χαλάουα. Τι λες ρε, τζαμάουα. Α ναι, τζαμάουα. Κωστάκι μου, δεν πιστεύω τώρα να το οδηγήσεις αυτό το πράγμα. Έχω το πιο cool πατέρα. Μη ρε Κώστα, να χαρείς, μη, Κώστα! Πω, την έβαλε μπροστά, άκου πως κάνει το θηρίο. Που, να τους ξεκίνησε. Έχω και εδώ. Αχ βρε αγάπη μου, τι να σου πω, βάζεις μπρος τη μηχανή με κλειδωμένο το τιμόνι. Ξεχάστηκα. Μα τον είδες πως έπεσε. Μπήκε σε τροχιά γύρω από τον εαυτό του για λίγο και μετά μπαμ, πάρ' τον κάτω. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι καθόλου αστείο. Το χειρότερο είναι ότι έβαλα δόσεις για τη μηχανή. 5 χρόνια θα πληρώνουμε. Τι να σου πω τώρα Κωστάκι. Πρέπει να τον πάρω απόφαση. Περάσανε οι καιροί που ανέβαινα στη μοτοσικλέτα και πήγαινα σούσα. Να σου πω μην αρχίσεις πάλι τα ίδια, μια χαρά είμαστε. Άλλωστε σήμερα έχουμε γιορτή, ναι. Βέβαια, είναι της Αγίας Σαβούρδας. Λουκά! Έλα αγάπη μου, θα γιορτάσουμε τα γενεθλιάκια σου σήμερα και τα παιδιά σου έχουν ετοιμάσει και ένα τραγουδάκι. Αλήθεια, τα μπαγάσικα. Πείτε βρε το τραγουδάκι που έχετε ετοιμάσει για τον μπαμπά μας. Να ζήσεις πατέρα, να γίνεις παππούς, τα δόντια να πέφτουν και να μην ακούς, μαλλιά να φυτρώνουνε μέσα τα αυτιά, κοντά να μην βλέπεις να χώνεις κλειδιά. Αυτό δεν είναι γενέθλια. Είναι γενάθλια. Αυτό ξαναπες. Είναι γενάθλια. Αφήκαλε τον άνθρωπο. Κωστάκι, έλα λίγο αγαπούλα μου. Έρχομαι.